6 έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι Spirito Libero. Στο δεύτερο χέρι απλώνουμε το υλικό σε όλη την επιφάνεια με μεγάλες ελεύθερες κινήσεις και πριν στεγνώσει ερχόμαστε με καθαρή τη σπάτουλα και το πατάμε. Έξι έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το κερί φινιρίσματος Cera del Vecchio. Ανά 10 με 12 τετραγωνικά γυαλίζουμε την επιφάνεια, είτε μηχανικά, χρησιμοποιώντας έναν ελιφαδόρο, είτε χειροκίνητα. Στην τεχνική αυτή, το Spirito Libero εφαρμόζεται σε δύο χέρια κατά προτίμηση σε σπατουλαρισμένες επιφάνειες και περασμένες με ένα ενδεδειγμένο αστάρι νερού ή διαλύτου. Και στη συνέχεια εφαρμόζουμε το δικό του αστάρι προετοιμασίας, το Primus Naturale. Ο τρόπος εφαρμογής των δύο χεριών Spirito Libero είναι ο ίδιος που γίνεται και στην εφαρμογή Spirito Libero και Cera del Vecchio. Έξι έως 8 ώρες αργότερα η επιφάνεια είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι Spirito Libero. «15 με 20 λεπτά αργότερα η επιφάνειά μας είναι έτοιμη να δεχθεί το ελαφρύ πάτωμα με την ανοξυδότη σπάτουλα. Μετά την εφαρμογή και το στέγνομα των δύο χεριών Spirito Libero, για να ολοκληρώσουμε την τεχνική Spirito Libero e Seduzione, εφαρμόζουμε ένα ή δύο χέρια, Gioia ή Oro, αναλόγως των προτινόμενων αποχρώσεων του φυλαδίου. Οι επιλεγμένες αποχρώσεις Gioia ή Oro εφαρμόζονται με το σφουγγάρι της εταιρείας Giorgio Crejan. Στην τεχνική αυτή, ο τρόπος εφαρμογής
των δύο χεριών Spirito Libero είναι ακριβώς ο ίδιος με την τεχνική Spirito Libero e Seduzione. Η ουσία της τεχνικής Dolce Seduzione, γλυκιά αποπλάνηση, είναι η χρησιμοποίηση ίδιας απόχρωσης, Spirito Libero και Gioia. Μετά την ολοκλήρωση εφαρμογής των δύο χεριών Spirito Libero, εφαρμόζουμε ένα χέρι Gioia ίδιας απόχρωσης με το συνθετικό σφουγγάρι Giorgio Creizan. Colore Gioia και Colore Oro είναι δύο υλικά ακριλικής σύνθεσης όπου περιέχουν μέσα μίκα ασημή το Colore Gioia και μίκα χρυσή το Colore Oro, καθώς και ποσότητες ψηλής κοκομετρίας γυαλιού. Και τα δύο υλικά εφαρμόζονται με τον ίδιο τρόπο, πάνω σε σπατουλαρισμένες επιφάνειες και περασμένες με ένα αστάρι νερού ή διαλύτου, και πάνω από αυτό το αστάρι περνάμε τη δικιά μας βάση προετοιμασίας που είναι ή το αστάρι Sabbia ή το αστάρι Primus Naturale. Η ασημή βάση του Colore Gioia χρωματίζεται με την ίδια οικογένεια χρωστικών της εταιρείας Giorgio Creizan, αναπαράγοντας 140 αποχρώσεις, αλλά έχουμε και το πλεονέκτημα να χρησιμοποιήσουμε τη βάση μας και σαν τελική απόχρωση. Το Colore Gioia και Colore Oro εφαρμόζονται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, δύο χέρια, με τη χρήση τριών διαφορετικών εργαλείων. Το ρολό Gioia, το ειδικό nylon πινέλο Gioia και το γάντι Gioia.
Η χρυσή βάση Colore Oro Rico χρωματίζεται με την ίδια οικογένεια χρωστικών της εταιρείας Giorgio Crayon, αναπαράγοντας 105 αποχρώσεις, και το πλεονέκτημά της είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν τελικό χρώμα. Το white paint είναι μια ακριλική βαφή τείχου, όπου περιέχει λευκή μίκα και λευκούς κόκκους μαρμάρου. Το white paint εφαρμόζεται σε σπατουλαρισμένη επιφάνεια 2 χέρια, και αφού έχει προετοιμαστεί η επιφάνεια με αστάρι νερού ή διαλύτου, στη συνέχεια θα περάσουμε το δικό μας αστάρι που ονομάζεται σάμπια, Unchain my heart, baby, set me free. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sewed up like a pillowcase, but you let my life go to waste. So unchain my heart, baby, set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Why do you treat me such a misery when you don't care a bag of beans for me? So unchain my heart, baby, set me free. I'm under your spell, like a man in a trance. Τα εντονή και σαρντάνα εφαρμόζονται κατά προτίμηση σε σπατουλαρισμένες επιφάνειες και προετοιμασμένες με ένα ενδεδειγμένο αστάρι νερού. Στη συνέχεια περνάμε τη δικιά τους βάση προετοιμασίας στο δικό τους αστάρι, όπου αραιώνεται 20% με νερό και ονομάζεται pittura di fondo. Το εφέτο εντονή της εταιρείας Max Meyer είναι ένα ακριλικό διακοσμητικό μεταλλιζέ χρώμα εσωτερικής χρήσης και αναπαράγεται σε 50 πολύ όμορφες αποχρώσεις.
2 με 3 ώρες μετά την εφαρμογή του πρώτου χεριού εντονή, η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι με την ειδική νάιλον χτυπητούρα. Για την εφαρμογή του εντονή με το ειδικό εργαλείο απομίμησης φύλλο χρυσού, το πρώτο χέρι περνιέται με ένα αφρόδες ή μοχέρ ρολό. 2-3 ώρες μετά την εφαρμογή του πρώτου χεριού εφέτο εντονή, η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι. What it do, baby boy? Το εφέτο Σαρντάνα της εταιρείας Max Meyer είναι ένα ακριλικό διακοσμητικό με ταλιζέ επίστρωμα για εσωτερικές επιφάνειες και αναπαράγεται σε 75 αποχρώσεις. Για την επίτευξη του εφέτου Σαρντάνα απαιτείται η χρησιμοποίηση της ειδικής πινελάτσας σέτος της Max Meyer και η αντίστοιχη πλαστική σπάτουλα. 2 με 3 ώρες μετά την ολοκλήρωση της εφαρμογής της ειδικής βάσης προετοιμασίας Pittura di Fondo, η επιφάνειά μας είναι έτοιμη να δεχθεί την εφαρμογή Σαρντάνα. «15 με 20 λεπτά αργότερα ακουμπάμε την παλάμη μας στην επιφάνεια για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε στο σωστό χρόνο, περνώντας ελαφριά από όλη την επιφάνεια με την πλαστική σπάτουλα ώστε να αναδείξουμε το εφέ.
Το τοτσέντο είναι ένα διακοσμητικό χρώμα που απομιμάται τις βελούδινες επιφάνειες. Το εφέ αντίκο βελούτο τοτσέντο αναπαράγεται σε 50 αποχρώσεις. Εφαρμόζεται με την ανοξίδωτη σπάτουλα όικος σε σπατουλαρισμένες επιφάνειες και προετοιμασμένες με ένα ενδεδειγμένο αστάρι νερού ή διαλύτου. Μετά το πέρασμα του πλαστικού χρώματος στην επιφάνεια, είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε 2 χέρια το τοτσέντο. Δύο ώρες μετά, η επιφάνειά μας είναι στεγνή και έτοιμη να δεχθεί το δεύτερο χέρι, εφαρμόζοντάς το κατά τον ίδιο τρόπο που εφαρμόσαμε το πρώτο. Το Moule Decor είναι ένα ακριλικό αργοστέγνωτο με ταλιζέ επίστρωμα διαφάνειας. Έχει τη δυνατότητα να εφαρμοστεί με πάρα πολλά και διαφορετικά εργαλεία. Με φυσικό σφουγγάρι, με συνθετικό σφουγγάρι, με δέρμα, νάιλον, ταμπόν, ρολό τεχνοτροπίας, γάντι.